φάουλ υπέρ του Άρη για να γυρίσουμε στον αγώνα και στην εξέλιξή του εδώ στο γήπεδο Κλεάνθης Βικελίδης. Απευθείας μετάδοση της ΕΤ1. Τελευταία ποδοσφαιρική Κυριακή για το πρωτάθλημα Super League. Εκτέλεσε ο Κυριάκος, κεφαλιά και ο Κουκουλιάς κάνει το 1-2 από τον Γιώργο Κουκουλιά. Την εκτέλεση φάουλ του Κυριάκου. Οι δύο παίκτες που μπήκαν σαν αλλαγή. Είδαμε το ρίσκο που πήρε ο προπονητής, ήταν πάρα πολύ σωστό. Και με αφορμή ότι οι δύο παίκτες συνετέλεσαν στο να πετύχει ο Άρης ένα γκολ και να μπει μέσα στο παιχνίδι. Τώρα ο Κουκουλιάς ξέραμε και ακόμα από την ομάδα ήταν στη Β' Εθνική ότι έβαλε κάποια καθοριστικά γκολ στο να πετύχει ο Άρης στο στόχο του να βγει στην πρώτη εθνική και το απέδειξε και σήμερα ότι είναι ένας παίκτης χρήσιμος για τον Άρη. Ο Κουκουλιάς απέδειξε ότι δεν έχει ξεχάσει το γκολ. Δείτε εδώ εκτέλεση φάουλ από τον Κυριάκο. Καλό άλμα, κεφαλιά από τον Κουκουλιά για να γίνει το 1-2. Άλλη μια φορά το γκολ από τον Γιώργο Κουκουλιά στην εκτέλεση φάουλ από τον Τάσο Κυριάκο. 1-2. Μείωσε ο Άρης λίγο μετά το 70 λεπτό του αγώνα.